Yeah. Μες στη νύχτα, στα σοκάκια πίτα, κουστράκια για να χάπη κάνουν ρίδα για πίπα. Σε κλαμπς τα βατζιλίκια, σε πουτάνες χαρτζιλίκια, πινελίκια ακόμα για μια γραμμή κόκα. Μέσα στα χρόνια βλέπεις φωνιάδες όπλα, αλλάζεις χρώμα. Θυμάμαι πριν 2 χρόνια τώρα. Yo, σαν αδέσποτος γυρνούσα κι εγώ, απεγνωσμένα έψαχνα, κράγα να φτιαχτώ. Που και που το μήνα έσπρωχνα κανένα γραμμάριο. Στην τσέπη μου δεν είχα ούτε ένα εκατοστάρικο να φάω σου λέω. Μπορεί και 5 μέρες, υπήρξανε φορές που μου φόρεσα χειροπέδες, ρεπέδες. Μέρα νύχτα στους δεκέδες, χαράμιζα τα νιάτα μου με πλάκες και λεμέδες. Γιάδες μες στα κλαμπ, έπιασα δουλειά και έσπρωχνα στις τουαλέτες κόκα και Υπό, μετά από 2 χρόνια κόμπρα, πλήτωσα πριν να με πάρει κάτι φορά τώρα. Ακούτε ρε λαμόγια κάτι λόγια που δεν πρόκειται να ακούσετε ποτέ μέσα στα λόγια. Υπό, μετά από 2 χρόνια κόμπρα, πλήτωσα πριν να με πάρει κάτι φορά τώρα. Ακούτε ρε λαμόγια κάτι λόγια που δεν πρόκειται να ακούσετε ποτέ μέσα στα λόγια. Όλα τα που στο μάγαζα τα δούλευα εγώ, είχα γαμίσει και τη μύτη μου από την κοκό. Πάρε δίνε πάρε, είχα φύγει δεν θυμάμαι τα πουστάκια για να χάβινα να μου κολλάνε. Τελικά είχα μπει κι εγώ σε ένα λούκι. Πρώτη φορά είχα δει άντρα να κάνει τσιμπούκι. Ξέρασα αμέσως, ξενέρωσα αμέσως. Τους είπα γαμηθείτε, πιο πέρα γίνα λέτσο. Πάρε δώσε στο τμήμα, σχεδόν κάθε νύχτα. Οι μπάτσοι με χτυπούσανε κι εσύ ήμουν πίτα. Ταυτότητα δεν είχα, την είχα χάσει κοίτα. Ένιωθα την πίκρα, σολάριγα από την κοκακίτα. Μετά από 2 χρόνια κόμπρα, πλήτωσα πριν να με πάρει κάτι φορά τώρα. Ακούτε ρε λαμόγια κάτι λόγια που δεν πρόκειται να ακούσετε ποτέ μες στα σαλόνια. Μετά από 2 χρόνια κόμπρα, πλήτωσα πριν να με πάρει κάτι φορά τώρα.